Γεια σας, λοιπόν σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία των βίντεό μας. Για να το κάνουμε αυτό θα χρειαστούμε ένα πρόγραμμα επεξεργασίας. Εγώ θα σας δείξω το FileLab Video Editor. Αυτό το πρόγραμμα το βρούμε στη σελίδα filelab.com, θα υπάρχει κάτω στο σχολιασμό. Το πρόγραμμα αυτό είναι μέσω ίντερνετ και αυτό είναι και ίσως το αρνητικό του, γιατί πρέπει να έχουμε ίντερνετ για να δουλεύει. Χωρίς ίντερνετ δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Παρ' όλα αυτά είναι ένα πολύ καλό πρόγραμμα. Το βασικότερο για μένα είναι ότι μπορεί να αποθηκεύσει τα βίντεό μας σε ποιότητα μέχρι 720p. Μια αρκετά καλή ποιότητα και για το πώς θα φαίνεται το βίντεό μας όσο αφορά τις φωτογραφίες του, αλλά όσο αφορά και τα κείμενα που θα έχει μέσα. Πάμε λίγο να δείξουμε το πρόγραμμα. Ανοίγοντας τη σελίδα θα μας βγάλει αυτές τις τρεις καρτέλες. Εκτός από το Video Editor έχει και Audio Editor για επεξεργασία ήχου και Windows Cleaner για να καθαρίσουμε τον υπολογιστή μας από κάποιους ιούς. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτά τα δύο. Πάμε στο Video Editor. Πατώντας το Launch Now θα μας ανοίξει αυτή η καρτέλα, την έχω ήδη ανοίξει. Ίσως πάρει κάποια δευτερόλεπτα μέχρι να ανοίξει γιατί είναι ένα ολόκληρο πρόγραμμα. Ωραία, πάμε να βάλουμε ένα βίντεο και στη συνέχεια θα δούμε τι μπορεί να μας προσφέρει. Πατάμε εδώ Add File. Θα ανοίξουμε όποιο αρχείο θέλουμε. Θα ανοίξουμε αυτό το αρχείο, για παράδειγμα, για να επεξεργάσουμε ένα αρχείο από μένα. Δεν έχει σημασία, εμείς απλά θα δείξουμε πώς λειτουργεί. Προχωρώντας εδώ αυτή την μπάρα, μας πηγαίνει το βίντεο εκεί που θέλουμε. Το ίδιο και αυτή. Εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε zoom in, zoom out. Άμα κάνουμε πολύ zoom, με αυτό εδώ επανέρχεται στην αρχική του μορφή. Εδώ πάνω φαίνεται ο χρόνος. Λοιπόν, μπορούμε να προσθέσουμε κάποια εφέ στο βίντεο μας. Τα εφέ, άμα πάμε πάνω τους, μας δείχνει πώς ακριβώς λειτουργεί το εφέ και είναι πολύ εύκολο να το προσθέσουμε. Τα παίρνουμε με αριστερό κλικ και τα σέρνουμε εδώ στο αστέρι. Άμα τα επιλέξουμε μπορούμε να τα πάμε δεξιά-αριστερά όπου θέλουμε εμείς. Άμα πάμε στις άκρες τους μπορούμε να τα μικρύνουμε ή να τα μεγαλώσουμε. Μπορούμε να το βάλουμε στην αρχή, το μικραίνουμε και θα δούμε ότι στην αρχή θα φαίνεται κάπως έτσι και στη συνέχεια σταματάει. Τώρα εδώ πέρα που σταματάει θα κάνουμε κάτι άλλο. Θα κάνουμε ένα split. Για να το κάνουμε αυτό θα επιλέξουμε το αρχικό μας βίντεο και πατώντας εδώ στο split μας κόβει το βίντεο σε δύο μέρη. Αυτό σε τι μπορεί να μας χρειαστεί? Πρώτα απ' όλα μπορεί να μην έχουμε μόνο ένα βίντεο, να έχουμε πολλά βίντεο και να μην θέλουμε να κρατήσουμε όλα τα βίντεο και όλη τη διάρκεια των βίντεο. Οπότε κόβουμε ένα βίντεο, μπορούμε να το κόψουμε και εδώ πέρα, να αφαιρέσουμε το μεσαίο κομμάτι που δεν μας ενδιαφέρει και να μας μείνει το υπόλοιπο. Εδώ πέρα με το βίντεο μπορούμε να κάνουμε ανέρεση της εντολής μας, οπότε βλέπετε ότι ξαναεμφανίζεται το μεσαίο κομμάτι. Γιατί μπορεί να θέλαμε να αφαιρέσουμε το τελευταίο κομμάτι, οπότε επιλέγουμε το τελευταίο κομμάτι και πατάμε remove. Τόσο απλά. Ας το επαναφέρουμε σε αυτή τη μορφή. Μπορούμε να θέλουμε να αλλάξουμε το εφέ που είχαμε βάλει, οπότε το επιλέγουμε και πατάμε remove. Όλα γίνονται τόσο απλά. Ωραία, θα κόψω το βίντεο σε ένα σημείο και θα δείξουμε πώς μπορούμε, αν έχουμε πολλά βίντεο, να κάνουμε μια πολύ εύκολη μετάβαση από το ένα στο άλλο. Ο πρώτος εύκολος τρόπος είναι να πάμε εδώ στο κέντρο, θα μας εμφανιστεί αυτό το κουτάκι. Εδώ το σπάνω μας λέει να ρυθμίσουμε το χρόνο του transition, το οποίο τι σημαίνει? Ότι θα μας βάλει μια ομαλή μετάβαση. Εδώ είναι τα δευτερόλεπτα, εδώ είναι τα δέκατα του δευτερολέπτου. Μπορούμε να βάλουμε και χειρόγραφα με 500, είναι μισό δευτερόλεπτο. Πατώντας close θα δούμε ότι έχει μπει το συγκεκριμένο transition και όταν θα τρέξουμε το βίντεο θα φαίνεται πιο ομαλή μετάβαση από το ένα στο άλλο. Ακόμα μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα πράγματα, όπως μια φωτογραφία, όπως αυτήν εδώ. Η φωτογραφία μπαίνει στο τέλος, αλλά μπορούμε να την πάρουμε και να τη μεταφέρουμε όπου θέλουμε. Μπορούμε να την βάλουμε στην αρχή,
δημικρύνω λίγο. Μπορούμε να τη βάλουμε ανάμεσα από τα άλλα δύο. Δεν έχουμε περιορισμό. Ας τη βάλουμε στην αρχή του βίντεο. Ωραία. Θέλω να αφαιρέσω και αυτό εδώ. Οπότε πηγαίνουμε πάνω, το επιλέγουμε και πατάμε Remove Transition. Ωραία, τόσο απλά γίνονται όλα. Και θα βάλουμε ένα transition εδώ πέρα. Αλλά θα πάμε να επιλέξουμε εμείς ποιο transition θα βάλουμε. Οπότε πηγαίνουμε εδώ στη δεύτερη καρτέλα και διαλέγουμε ένα transition. Μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Πάλι πηγαίνοντας πάνω τους θα δούμε πως θα φαίνεται περίπου το transition που θα προσθέσουμε. Ωραία, εγώ θα βάλω κάπως έτσι. Οπότε το παίρνουμε με αριστερό κλικ και το πηγαίνουμε εδώ πέρα σε αυτό το κουτάκι και το αφήνουμε. Βλέπουμε ότι έχει μπει το transition και εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε το μέγεθος που θα διαρκεί. Μπορούμε να βάλουμε 500, ας το αφήσουμε αυτό και ας βάλουμε 1 δευτερόλεπτο. Οπότε η μετάβαση από τη φωτογραφία στο βίντεο θα διαρκεί 1 δευτερόλεπτο. Θα κοιτάμε close. Πάμε να δούμε μια ακόμα λειτουργία του. Τους τίτλους. Μπορούμε να περάσουμε ό,τι θέλουμε. Έχει τέτοιους τίτλους να εμφανίζονται κάτω με διάφορους τρόπους, μας εμφανίζουν περίπου πώς θα φαίνονται. Έχει τέτοια συννεφάκια όπως είναι στα καρτούν, κείμενα που κουνιούνται ή τίτλους που απλά έρχονται, μπαίνουν στην οθόνη και φεύγουν με έναν διαφορετικό τρόπο. Πάμε να δούμε έναν οποιοδήποτε. Ας δούμε αυτόν εδώ. Τον παίρνουμε, τον βάζουμε εδώ, στη τρίτη σειρά, στο tab. Εδώ περνάμε τους τίτλους. Πάλι μπορούμε τόσο απλά κουνώντας τον να το μετακινήσουμε το μέγεθος του και να το μετακινήσουμε δεξιά και αριστερά. Με διπλό κλικ πάνω του μας εμφανίζεται αυτή η καρτέλα και εδώ πέρα πώς θα φαίνεται το κείμενό μας. Πηγαίνουμε εδώ πέρα, μπορούμε να γράψουμε ό,τι θέλουμε. Ωραία, γράφω JSON και βλέπουμε εδώ πέρα πώς θα φαίνεται. Είναι αρκετά μεγάλο, οπότε πηγαίνουμε εδώ στο μέγεθος και το μικραίνουμε εκεί που θέλουμε εμείς. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλες τις απλές εντολές όπως το γέμισμα, πλάγια γραφή, υπογράμμιση. Δεν μου αρέσει αυτή. Τέλος πάντων το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να αλλάξουμε τη γραμματοσυρά. Κάποιες ακόμα λειτουργίες είναι εδώ πέρα. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα των γραμμάτων. Εδώ στη τρίτη καρτέλα μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα του περιγράμματος. Και στη μεσαία μπορούμε να προσθέσουμε κάποια σκιά. Πατώντας close βλέπουμε πώς θα φαίνεται το κείμενό μας. Αν πάμε στην αρχή και πατήσουμε play θα δούμε και πώς μπαίνει. Ωραία. Έχει και κάποιες ακόμα λειτουργίες όπως εδώ πέρα το πόσο γρήγορα θα μπαίνει στο βίντεο μας ο τίτλος που θα προσθέσουμε και το πόσο γρήγορα ή αργά θα βγαίνει. Αυτά μπορείτε να τα ρυθμίσετε εσείς όπως θέλετε και όσο θα ασχολείστε με αυτό θα καταλάβετε ακριβώς πώς λειτουργούν όλα. Πρέπει να ασχοληθείτε λίγο με το πρόγραμμα και μετά θα σας φαίνεται πολύ εύκολο. Και η τελευταία λειτουργία που προσφέρει το πρόγραμμα είναι εδώ κάτω στη τελευταία γραμμή. Πατώντας δεξί κλικ και Add File μπορούμε να προσθέσουμε κάποια φωτογραφία, κάποιο βίντεο ή κάποιον ήχο. Αλλά πέρα από αυτό, ας προσθέσουμε μια φωτογραφία, αυτήν εδώ. Μπορούμε να τη μετακινήσουμε και αυτήν δεξιά αριστερά και δείτε πώς φαίνεται μέσα στο βίντεό μας. Ας πατήσουμε δεξί κλικ πάνω. Μπορούμε να μετακινήσουμε τη φωτογραφία εκεί που θέλουμε εμείς. Μπορούμε να τη μεγεθύνουμε από τις άκρες όσο θέλουμε. Και εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε τη διαφάνειά της, δηλαδή άμα θέλουμε να φαίνεται
ακριβώς όπως είναι στο βίντεο μας ή να φαίνεται κάπως έτσι, δηλαδή να φαίνεται και το background της. Τόσο απλό είναι το πρόγραμμα. Το τελευταίο που πρέπει να κάνουμε είναι να αποθηκεύσουμε το βίντεό μας. Πατάμε εδώ πάνω στο Make Movie. Για να κάνετε αποθήκευση του βίντεο θα πρέπει να έχετε κάνει κάποια σύνδεση, είτε στο λογαριασμό του Facebook είτε στο λογαριασμό του Google. Δεν χρειάζεται να κάνετε share το βίντεο, δηλαδή δεν χρειάζεται να το κοινοποιήσετε. Απλά να έχετε κάνει μια σύνδεση σε αυτούς τους δύο λογαριασμούς, είτε στον ένα είτε στον άλλο. Πηγαίνουμε εδώ, σε αυτή την καρτέλα, και εδώ θα επιλέξουμε την ποιότητα του βίντεό μας. Εδώ θα δούμε βίντεο for YouTube, for Vimeo, for Facebook. Έχει διάφορες επιλογές. Εδώ είναι άμα θέλουμε για iPhone, για iPod και για διάφορα Android. Και στο τρίτο είναι τα HD βίντεο, τα οποία χρησιμοποιώ εγώ. Το AV είναι μια πολύ καλή ποιότητα. Έτσι είναι τα υπόλοιπα βίντεο μου. Μπορείτε να πειραματιστείτε και με τις υπόλοιπες ποιότητες. Εδώ διαλέγουμε το όνομα του βίντεο μας. Μπορούμε να πατήσουμε ό,τι θέλουμε και εδώ επιλέγουμε το που θα αποθηκευτεί το βίντεο μας. Επιφάνεια εργασίας και OK. Πατώντας Make Video File ξεκινάει το βίντεο να αποθηκεύεται. Αν έχετε φτιάξει ένα πολύ μεγάλο βίντεο μπορεί να καθυστερήσει λίγα δευτερόλεπτα. Παρ' όλα αυτά θα αποθηκευτεί και πιστέψτε με, θα είναι μια πάρα πολύ καλή ποιότητα. Μπορεί να μην φαίνεται τόσο εξειδικευμένο πρόγραμμα, αλλά είναι από τα πολύ καλά προγράμματα επεξεργασίας. Μόλις τελειώσει το φόρτωμα του βίντεο, σας λέει άμα θέλετε να κοινοποιήσετε το βίντεο. Άμα θέλετε πατάτε share, άμα δεν θέλετε πατάτε εδώ στο χ. Έγινε αποθηκεύση του βίντεο μας, οπότε πάμε να το δούμε. Είναι εδώ στην επιφάνεια εργασίας, πατάμε να το ανοίξουμε. Και βλέπετε ότι και τα τρία πράγματα που προσθέσαμε εμφανίζονται σε πολύ καλή ποιότητα μέσα στο βίντεο μας. Το κλείνουμε και αυτό ήτανε, τελειώσαμε. Από εδώ πέρα μπορούμε απλά να κλείσουμε τη σελίδα και τελειώνει. Παρ' όλα αυτά, άμα έχετε κάνει αποθήκευση στο βίντεο σας και δείτε ότι κάτι δεν σας αρέσει, μην πανικοβάλλεστε. Απλά πηγαίνετε ξανά στη σελίδα χωρίς να την έχετε κλείσει, πατάτε Back to Edit και επεξεργάζεστε ξανά το βίντεο όπως θέλετε και ξανά Make Movie. Όλα γίνονται πάρα πολύ απλά, το μόνο που θέλει είναι να καθίσετε και να αφιερώσετε λίγο χρόνο πάνω στο πρόγραμμα. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια.